Καλησπέρα. Άλλο ένα μεταφυσικό live ξεκινάει σήμερα, 31 Μαρτίου 2026. Να πούμε από τώρα, επειδή θα καθυστερήσει λίγο λόγω του Πάσχα, ότι το επόμενο live μας θα είναι 21 Απριλίου, Τρίτη, 7 με 8. Μπορείτε να καλείτε από τώρα και για μία ώρα στο 217-70-39-39 για να μεταφέρετε στη Μάρα Μεϊμαρίδη τις δικές σας μεταφυσικές εμπειρίες. Και μέχρι να χτυπήσει η πρώτη γραμμή... Όχι, θα πεις για το συλλεκτικό μας, το βλέπετε. Να πούμε για το συλλεκτικό φυλαχτό, κάθε χρόνο βγαίνει το Πάσχα ένα συλλεκτικό φυλαχτό. Έτσι και φέτος βγάλαμε αυτό, ένα πάρα πολύ δυνατό κοσμικό σύμβολο που οι πρώτες γραφές του αναφέρθηκαν στους αρχαίους Σουμέριους. Αργότερα το είχαν και οι Αιγύπτιοι και οι αρχαίοι Έλληνες, οι οποίοι το έβαλαν στη ράβδο στο κηρύκιο του Ερμή. Υπάρχει και στις γραφές ως η ράβδος του Μωυσή. Για τις φωτισμένες εκείνες γυναίκες συμβόλιζε ένα πάρα πολύ δυνατό φυλαχτό δύναμης και προστασίας. Συνοδεύεται μαζί με ένα ειδικό θυμίαμα και μια πάρα πολύ μικρούλα προσευχή ενεργοποίησης, και από εκεί και πέρα όταν ένιωθαν κάποια αρνητική ενέργεια να τις πλησιάζει, το άγγιζαν, έλεγαν μια φράση και την κλαίγαμε μετά την αρνητική ενέργεια. Εγώ πάντως μαμά αυτό, τη ράβδο του Ερμή, την έχω επειδή ήταν ψυχοπομπός αυτός. Πήγαινε, έφερνε ψυχές, τρομάρα του. Την έχω βρει εξαιρετικά αποτελεσματική σε τι άλλο. Στον πόνο του χωρισμού, μη γελάς. Όχι. Γιατί όποιος χωρίζει πονάει πάρα πολύ. Και πάρα πολλές από τις γνωστές, τις δικές μου τουλάχιστον, και αγόρια, παθαίνουν αυτό και κολλάνε. Και συνέχεια τους είναι καρφωμένο στο μυαλό το άτομο. Και τις ρωτάς, τι κάνεις? Καλά είμαι, καλά. Τι μαύρα καλά είσαι? Συνέχεια για το ίδιο πρόσωπο μου λες. Όταν όμως το έχεις αυτό, τη ράβδο του Ερμή, του ψυχοπομπού Ερμή, και το αγγίξεις, λες, ας πούμε, κλαίς, με χώρισε ο Μπάμπης, με έφτιαξε ο Μπάμπης, το πιάνεις, λες, Μπάμπης, τι πάνεις? Πάει ο Μπάμπης. Κάτι θυμάμαι από ένα. Φεύγει αυτός ο πόνος, ο οποίος είναι τραγικός όταν χωρίζεις. Εμένα μου το έχουν περιγράψει οι κοπέλες στο σύλλογο, λέγοντας ότι η κυρία Μάρα, όταν χώρισα, και είχαν περάσει και δεινά βέβαια, μην το συζητάς, αισθανόμουν σαν μία Λένα μέσα σε μία σπηλιά, η οποία έγλυφε τις πληγές της. Και ο πόνος είναι τραγικός, δεν σε αφήνει να φας, να κοιμηθείς, να ησυχάσεις. Θέλεις να ανακουφιστείς από αυτό το πόνο. Και η ράβδος του Ερμή ήταν, τη βρίσκω πάρα πολύ αποτελεσματική. Η Κατίνα είχε κι άλλα, αλλά εγώ αυτήν προτιμώ. Τώρα, μια που έρχεται το Πάσχα, θέλω να επαναλάβει στα κορίτσια το ξόρκι των 3 επιταφείων. Ναι. Μεγάλη Παρασκευή το πρωί τα κορίτσια στολίζανε τον επιτάφιο. Του Παρθένας. Δεν θα βρεις Παρθένα τη σήμερον ημέρα πουθενά. Τέλος πάντων. Οι γυναίκες πηγαίνανε και στολίζανε τον επιτάφιο. Ναι. Οπότε γύρω στις 1 η ώρα το μεσημέρι οι επιτάφιοι είναι έτοιμοι για προσκύνημα. Οπότε συνέχισε μια που είσαι βοηθός του ελέους και πες στα κορίτσια πώς το κάναμε αυτό το ξόρκι, τι κάναμε, τι λέγαμε και για ποιο σκοπό το θέλαμε. Και μην ξεχνάς ότι πάντα ένα πράγμα βάζεις, όχι αυτό και αυτό και αυτό, θέλω αυτό και αυτό και ένα. Είναι πάρα πολύ απλό. Περνούσανε σταυρωτά σε σχήμα σταυρού, δηλαδή κάτω από τον επιτάφιο. Στα 4. 3 επιταφίους και ζητούσαν μία ευχή, 3 διαφορετικούς επιταφίους. 3 διαφορετικές εκκλησίες. Ναι, για πες. Αυτό, 3 επιταφίους, περνούσαν σταυρωτά από κάτω και ευχόντουσαν, είχαν μία ευχή και στους 3 επιταφίους. Στις 3 εκκλησίες. Εννοείται, το ίδιο πράγμα ζητάγανε. Ναι. Είτε θέλεις υγεία, είτε το Μπάμπι πίσω, είτε τα παιδιά σου γερά, δεν ξέρω τι, ένα πράγμα.
Δεν θα πας στον ένα επιτάφιο εσύ πονηρή να πεις θέλω τον πάμε πίσω και στον άλλο επιτάφιο θέλω πολλά λεφτά. Οκ. Εντάξει. Επειδή αυτό το είχαμε πει, το είχες πει και πέρσι και μας την πέσανε διάφορες λουκάτες, γράφανε τα διάφορα. Υπήρχαν και πάρα πολλά άτομα τα οποία έγραφαν ότι αυτό τους το είχαν πει και οι γιαγιάδες τους στα χωριά και το κάνανε. Δηλαδή, μην ακούτε ξόρκι και σας πιάνει μια παράνοια, ας πούμε, και ξυπνάει η Ελένη Λουκά μέσα σας. Είναι ένα έθιμο το οποίο το τηρούσαν από παλιά, το να περνάς κάτω από τον επιτάφιο και να εύχεσαι. Εμείς δεν κάνουμε τίποτα άλλο από το να μαζεύουμε παλιά, πώς τα λένε, και μυρολόγια. Ξέρεις τι είχα διαβάσει, χαμός. Δεν με νοιάζει, δεν με πειράζει και μην ασχολείσαι. Οκ, λοιπόν. Αλλά βοηθάει πάρα πολύ. Εντάξει. 2, 10, 7, 70, 39, 39, οι δικές σας μεταφυσικές εμπειρίες, τα δικά σας μεταφυσικά σημάδια. Μην τρεπόσαστε να τα πείτε. Μπαίνω κι εγώ και στο TikTok για να δω τι λένε οι φιλεναδάρες και οι φιλεναδάροι από εκεί πέρα. Ήδη από ό,τι βλέπω εδώ πέρα η Τάνια, η Σουλτάνα μας έχει γράψει καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα Σουλτάνα. Τίποτα τελικά δεν είναι τυχαίο. Εννοεί το φυλαχτό. Ναι. Το ξέρουμε Σουλτάνα μου, το ξέρουμε. Αυτό που χτυπάνε μισή ώρα πριν και θέλουν να σου πούνε τις μεταφυσικές εμπειρίες και όταν ξεκινάμε γίνεται ένα ψηλό μουγκαβόν. Ναι, δεν ξέρω τι γίνεται με αυτό. Οκ, εμείς μπορούμε να πούμε διάφορα μέχρι να πάρουν θάρρος οι φιλεναδάρες και οι φιλεναδάροι εδώ πέρα. Να πούμε ότι την επόμενη εβδομάδα, που είναι η μεγάλη εβδομάδα για τις φωτισμένες εκείνες γυναίκες που ασχολιόντουσαν με διάφορες τελετές ανάλογα με τις επιθυμίες ή τους φόβους τους, επιτρεπόντουσαν τα πάντα ανεξαρτήτου φάσης σελήνης. Έτσι, μιας και θεωρούσαν ότι ήταν ενεργειακά πολύ δυνατή εβδομάδα. Εμείς θα είμαστε ανοιχτά μέχρι και τη Μεγάλη Τετάρτη, όπως κάθε χρόνο, σεβόμενοι τη Μεγάλη Πέμπτη και τη Μεγάλη Παρασκευή. Θα είμαστε μαζί και τη Δευτέρα του Πάσχα θα είμαστε κλειστά. Together από την Τρίτη του Πάσχα. Λοιπόν, καλησπέρα γράφουν και από το TikTok. Να απαντήσουμε και ερωτήσεις από το TikTok. Ναι, φιλεναδάρες από το TikTok, άμα θέλετε γράψτε κάτι. Καλησπέρα σας. Σας έστειλα email και δεν μου απαντήσει. Πού να βρει χρόνο, αγάπη μου γλυκιά, ξέρεις πόσα παίρνει κάθε μέρα. Θα απαντήσει, σιγά σιγά. Μην βιάζεσαι. Ναι. Κι αν είσαι, λέει, και παπάς. Λοιπόν... Ο παπάς στο χωριό μας, λέει, έβαλε τα χαρτιά του για σύνταξη. Τώρα αλήθεια λέει. Ναι, αλήθεια λέει. Τέλεια. Και δεν βρίσκουνε παπά. Άρχω εγώ. Εσύ. Ναι. Τι θα κάνεις δηλαδή. Τους ψάλω, ξέρεις τι ξάψαλμο ξέρω. Ξέρεις καλούς. Όλους. Λοιπόν. Παρακαλώ. Γεια σας, το όνομά σας. Μαριάνθη. Κυρία Μάρα, σε ακούει. Γεια σου Μαριάνθη, καλησπέρα, σε ακούω. Γεια σας κυρία Μάρα. Σας παίρνω γιατί τελευταία έχασα τη μητέρα μου πρόσφατα και είναι λίγο δύσκολο για μένα γιατί υπήρξα μοναχοπέδι και ζούσαμε, ήταν η σπίτι της ζωής μας, έτσι που ζούσα μέσα στο ίδιο σπίτι. Και τώρα είναι δύσκολο να βλέπω την πολυθρόνα της άδεια. Περνάω δύσκολα. Τέλος πάντων, αυτό που ακούω καμιά φράση στις εκπομπές σας, μετά τον θάνατο της μητέρας μου, η αλήθεια είναι πως θέλουμε να τα πιστέψουμε όλα αυτά. Η κόρη μου άκουσε έναν αναστεναγμό, όπως τελευταίως ήταν η ανάσα της, που ήταν δύσκολη. Εγώ δε κάποια στιγμή ένιωσα, τις επόμενες 2 μέρες από το θάνατό της, ένιωσα το άρωμα, τη μυρωδιά της μητέρας μου, της Ευγαλέα. Δεν ξέρω αν ήταν η ανάγκη να την νιώσουμε κοντά μας ή θα μπορούσε να πει αυτά τα πράγματα με τους άλλους ανθρώπους. Για πες μου λίγα περισσότερα, πού το ένιωσες αυτό το άρωμα? Αυτό καθόμαστε στην τηλεόραση με την κόρη μου. Ναι, στο ίδιο σαλόνι που ήταν και η πολυθρόνα της μαμάς σου. Όχι, αυτό είναι στο διπλανό διαμέρισμα, δεν ήμασταν εκεί. Και με ταιριάζει λίγο, ναι, στο δωμάτιό της όταν μπαίνω, υπάρχει ακόμη η μυρωδιά της. Ήμασταν στο διπλανό σπίτι διαμέρισμα. Η κόρη μου επίσης, στο διπλανό διαμέρισμα της και αυτό το άκουσε.
δωμάτιο δίπλα κοιμόντουσαν η άλλη μου κόρη με τον φίλο της και λέω μήπως αν ήταν οι ανάσες τους. Μου λέει, η κόρη μου τώρα εντάξει, μου λέει όχι μαμά, λέει, δεν ήταν. Όχι είναι σωστό κυρία Μάρα, είναι και ο φόβος μας αυτός, καταλάβατε, να έχουμε κάποια σημάδια. Μαριάντη, δύο μέρες μετά το θάνατό της, Ναι, η κάθε ψυχή δεν φεύγει μακριά από τα αγαπημένα πρόσωπα και από το σώμα. Ναι. Όχι, για 40 μέρες τριγυρίζει τριγύρω. Η μάνα μου βέβαια ήταν μερικές μέρες και μετά την κάψαμε, ήταν στο νεκροτομείο. Δεν ήταν στο σπίτι, δεν την είχαμε στο σπίτι, καταλάβατε. Δεν πειράζει, ζούσε μέσα σε αυτό το σπίτι επειδή ζούσαν και τα παιδιά της εκεί και τα εγγόνια της. Οπότε είναι πάρα πολύ πιθανόν να ήταν πράγματι παρουσία πνεύματος και συγκεκριμένα της μάνας. Ο πατέρας σου έχει πεθάνει και αυτός? Πέθανε. Πολλά χρόνια πριν? Πέθανε 11 χρόνια πριν. Α, πολλά χρόνια. Η μητέρα μου ήταν πολύ δεμένη και με τα εγγόνια, τα οποία μεγάλωσε όπως και τα εγγόνια και οι εγγονέτοι. Δεμένες πάρα πολύ, μας είπε και εγώ βέβαια στο μοναχό παιδί, καταλαβαίνετε τι αγάπη και αυτή μου είχε και εγώ τη είχα βέβαια. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο. Εάν σου έλεγα ότι πράγματι ήταν το πνεύμα της μάνας σου που κυκλοφορούσε ανάμεσα στα αγαπημένα της πρόσωπα, τι θα ένιωθες εσύ? Εγώ θα ένιωθα μια αγαλίαση. Ναι. Μια αγαλίαση θα ένιωθα και να απαλλαγώ λίγο έτσι, ξέρετε, μετά μπορεί να έχω κάποιες ενόψες και θυμάμαι στις στιγμές μπορεί να την συμπαστώ, να την συνοχώρησα. Έχω και κάποιες έτσι τύψεις που δεν είναι και δικαιολογημένες να τις έχω, αλλά... Γιατί να έχεις τύψεις? Τσακωνόσαστε με τη μάνα σου συνέχεια? Όχι, συνέχεια. Όχι. Είχαμε αγαπημένη σχέση, δηλαδή είχαμε και κάποιες εντάσεις ή κάποιες στενοχώρες που να τις έδωσα εγώ από τη ζωή μου που είχα τα θέματά μου και τα πρόβλημα, τα προβλήματά μου, αυτά έχω μετανιώσει. Ωραία. Πολλοί άνθρωποι, ακόμα και μετά τις 40 μέρες του θανάτου του προσφυλούς προσώπου, έχουν δείγματα παρουσίας του τριγύρω. Οπότε δεν είναι, ας πούμε, δεν πάμε με το ρολόι, ότι τώρα είναι 40η μέρα, άντε γεια σου πήγαινε στο αιθερικό πεδίο. Όχι. Να το καλοδεχτείς αυτή την παρουσία της μαμάς σου και έχει υπόψη ότι θα κυκλοφορήσει στο σύμπαν ελεύθερη. Ο θάνατος δεν είναι τιμωρία και μάλιστα πολλές φορές αυτό που λέει «σε μισώ να πεθάνεις», αυτό δεν είναι τιμωρία, είναι λύτρωση. Τιμωρία είναι τα βάσανα. Και αυτή η ζωή, ο σκοπός δεν είναι ο θάνατος, αυτό είναι το τέλος. Τέλος λεγόταν στα αρχαία χρόνια ο θάνατος, το τέλος. Που είναι και ο σκοπός, δηλαδή γεννιέσαι άρα θα πεθάνεις. Αλλά είναι όλη η συλλογή εμπειριών που έχει, όχι το άτομο, η ψυχή ίδια, όσο χρόνο είναι σε ενσάρκωση. Αυτή τη στιγμή η μάνα σου είναι ένα πνεύμα, μία ενέργεια, το ίδιο πράγμα είναι πνεύμα και ενέργεια, ελεύθερο από ενσάρκωση. Η ίδια θα αποφασίσει αν θα ξαναενσαρκωθεί ή αν θα γίνει κάτι άλλο. Και αυτό δυστυχώς... Η μητέρα μου ήταν σαν μια Αγία, ήταν η πιο καλοσυνάτη δίκαιη γυναίκα, ανώτερο πνεύμα που έχω γνωρίσει στη ζωή μου και είναι ειλικρινές αυτό γιατί το μαρτυρούν, το λένε και όλοι οι γνωστοί. Σαν να είχε μια αποστολή. Ναι. Να απαλύνει τον πόνο των ανθρώπων. Είναι ίσως μια παλιά ψυχή, έτσι. Μια παλιά ψυχή που έχει ζήσει και έχει ξαναζήσει. Αυτό που λέω στα σεμινάρια, γιατί κάθε καλοκαίρι κάνω σεμινάρια, είναι το εξής και ευκαιρία μου δίνεις τώρα να το επαναλάβω. Μπορεί να ασχολείστε πάρα πολύ με το τι θα φάμε αύριο, αν θα παντρευτεί η κόρη μου ή δεν θα παντρευτεί, αν θα έχω λεφτά να αγοράσω ρούχα, αυτοκίνητα, αυτά κτλ.
και κανένας δεν ασχολείται τι θα ήθελε να γίνει η ενέργειά του όταν ελευθερωθεί, όταν φύγει από αυτή την ενσάρκωση. Έχετε υπόψη σας ότι ο εγκέφαλος έχει τη δυνατότητα να προγραμματιστεί από τώρα και τη στιγμή του θανάτου, που είναι δευτερόλεπτα, αλλά είναι τεράστιος αστρικός χρόνος, να πάει η ψυχή εκεί που έχετε επιλέξει και την έχετε προγραμματίσει να πάει. Δεν το κάνει, τι λες καλή, γιατί είναι δύσκολο. Δεν το κάνει κανένας, δεν τους απασχολεί το τι θα φάμε, τι θα πιούμε και τι θα αρπάξουμε. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Μάλιστα. Λοιπόν, 2, 10, 7, 70, 39, 39 μέχρι τις 8 η ώρα, δικές σας μεταφυσικές εμπειρίες, τα δικά σας μεταφυσικά σημάδια, το συλλεκτικό φυλαχτό η ράβδοσης δύναμης για το Πάσχα, είπαμε στην αρχή γιατί είναι, μέχρι και την Μεγάλη Τετάρτη θα είμαστε ανοιχτά, περιορισμένος αριθμός τεμαχίων, προλαβαίνετε δεν προλαβαίνετε. Υπάρχουν αρκετά άτομα τα οποία παρακολουθούν και όλα στο TikTok, δεν ξέρω τι αλλαγές έχει κάνει και δεν μπορούν να σχολιάσουν. Γράφουν από το τηλέφωνο, κάποιοι το ρωτήσανε προφανώς, αλλά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν το βλέπω. Γιατί δεν φοράς τα γυαλιά σου. Λοιπόν, πέρα από αυτό. Αλλά... Λοιπόν, και ο Χάρης και η Αφροδίτη λένε καλησπέρα. Αλλά η Σουλτάνα ότι σε κάποια χωριά το ξέρουν αυτό για τους 3 επιταφείους, αλλά οι ιερείς έχουν βάλει βάζα δεξιά και αριστερά και δεν μπορούν. Πηγαίνετε σε άλλη εκκλησία, να πάτε σε αυτόν που έχει βάζα. Θα κάνετε το βάζο λίγο πιο πέρα. Συγγνώμη, περνάω τώρα, ξαναβάλτε το μετά. Ίσως γιατί μερικοί είναι ατσούμπαλοι και περνώντας κάτω από τον επιτάφιο τον παίρναν σβάρο. Μπορεί. 21 Απριλίου θα είναι το επόμενο live, 7 με 8. Ναι. Ναι, όσες φίλες από το TikTok έχετε κάποια απορία, μπορείτε να την γράψετε εδώ πέρα, κάποιο μεταφυσικό σημάδι, όχι οποιαδήποτε απορία, και θα το μεταφέρω στη Μάρα Μεϊμαρίδη. Καλησπέρα από Λονδίνο, λέει ένας φίλος ο Στάθης στο TikTok. Καλησπέρα. Είναι global το live. Να προσέχετε λίγο στο Λονδίνο. Αυτή την περίοδο μέχρι τέλος Μαΐου θεωρείστε από το Ιράν εχθρική χώρα. Και επειδή έχετε και πάρα πολλούς μουσουλμάνους εκεί, να προσέχετε πάρα πολύ, κυρίως τα παιδιά σας. Τώρα να μου πεις, λες να προσέχετε, τι να προσέχουν οι άνθρωποι καημένοι. Τι να κάνουμε, να μην πάνε στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσουν, να μην βγαίνουν, μην κυκλοφορούν. Πώς να προστατευτείς δεν γίνεται. Απλά εκεί που περπατάς που και που, κοίτα και στον ουρανό πάνω, δεν ξέρεις τι ζούριεται. Λέω. Γιατί με κοιτάς κάτω. Ο πύραυλος από πού θα έρθω κάτω. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, καλησπέρα. Και η φίλη μας η Βέρα, καλησπέρα. 2, 10, 770, 39, 39. Το τελευταίο live πριν από το Πάσχα, εκμεταλλευτείτε το, μπορείτε να ρωτήσετε πάρα πολλά και διάφορες μεταφυσικές εμπειρίες που έχετε πασχαλινές. Έχουμε κάνει και διάφορα για το Πάσχα και για την προσωπικό Γολγοθά και την προσωπική Ανάσταση του καθενός και τους συμβολισμούς όλους αυτούς. Έλεγα τις προάλλες ότι είναι πάρα πολύ βολικό να λες ότι ένας αναμάρτητος κουβάλισε τις αμαρτίες μου. Απλά σου έδειξε τον τρόπο περίπου. Δεν είναι αυτό, γιατί εδώ σε αυτή την εκπομπή τα λέμε όλα. Ναι. Εάν σε ρωτήσω ποιος ήταν αυτός ο Θεός, ο οποίος ενταφιάστηκε 3 μέρες και αναστήθηκε, ακολουθείται από 12 μαθητές, Yes. ότι έκανε το νερό κρασί, ότι γεννήθηκε από μία παρθένα. Γεννήθηκε από μία παρθένα, ναι. Ποιος θα πεις ότι ήταν? Ο Ιησούς. Όλοι, τι όλοι. Όχι, ήταν ο Όρος, Όσιρις Όρος. Παρακαλώ. Είναι η ίδια δοξασία η Αιγυπτιακή. Καλησπέρα, λίγο πιο δυνατά το όνομά σας.
Ευανθία, κυρία Μάρα σε ακούει. Γεια σου Ευανθία, καλησπέρα, σε ακούω. Καλησπέρα κυρία Μάρα. Τώρα είναι πολλά αυτά που θέλω να σας ρωτήσω, αλλά καταρχάς έχασα πρόσφατα τον σύζυγό μου, τον ανιψιό μου, τη μαμά μου, βρίσκομαι μέσα σε ένα βαρύ πένθος. Σύζυγος, ανιψιός, μαμά. Μέσα σε πόσο χρονικό διάστημα, Ευανθία? Το 2008 τη μαμά, το 2020 το σύζυγο και το 2022 τον βαφτισινό και ανιψιό μου. 38 ετών από τα εμβόλια. Από εμβόλιο πήγε. Από τα εμβόλια, από τα εμβόλια. Εντάξει, δεν το ξέρουμε να ηχοποιούμε τα εμβόλια. Όχι, δεν ηχοποιούμε. Απλά μέσα σε 3 μήνες ένα υγιές το παλικάρι το χάσαμε. Μπορεί να είχε και άλλα, οπότε τέλος πάντων εμείς κρατάμε το τέλος αυτού του ανθρώπου. Ζητάω συγγνώμη, ναι. Ωραία, για λέγε λοιπόν παρακάτω Ευανθία, τι μεταφυσικό έχεις βιώσει? Αυτή τη στιγμή όλο βλέπω τα όνειρά μου ότι βρίσκομαι συνέχεια μέσα σε πύργους, σε δεδαλώδεις καταστάσεις, όλο διαδρόμους οι οποίες έχουν, σαν να βρίσκομαι δηλαδή σε πριγκιπάτο, όλο χαλιά κόκκινα κάτω, υπέρπολη τελέστατα, να τα διασχίζω συνέχεια αυτά και να βγαίνω τελικά στον δρόμο, μετά από μεγάλη περιπέτεια και από πολλούς διαδρόμους, οι οποίοι ήταν χρυσαφένοι όλοι, δηλαδή σαν να βρισκόμουν στο Αμπουντάμπι, σε πλούσια κατάσταση. Και βγαίνω στον δρόμο και βρίσκω μια εκκλησία και μπαίνω να προσκυνήσω σαν να ήταν Κωνσταντίνου και Ελένης η εκκλησία. Πάω να προσκυνήσω, μου έκανε εντύπωση που ήταν θεοσκότεινοι. Αλλά μόλις πλησίασα να προσκυνήσω, σαν να άναψαν γύρω στην εικόνα τα φώτα. Ή από κεριά ή από αυτά, σαν να φωταγωνίστηκε η εικόνα. Η εικόνα ήταν του Κωνσταντίνου ή της Αγίας Ελένης? Ήταν η εκκλησία. Η εκκλησία. Η εικόνα τι ήτανε? Πρέπει να ήταν των Αγίων, Κωνσταντίνου και Ελένης. Okay. Και όταν μπήκα να προσκυνήσω, εκεί που ήταν σκοτάδια, με οδήγησε ο παπάς, γιατί ζήτησα τη χάρη του να μου ανοίξει να προσκυνήσω και μου άνοιξε και μόλις πλησίασα την εικόνα, σαν να φωταγωγήθηκε η εικόνα. Ναι. Ένα ήταν αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση και μέσα στο πριγκιπάτο που υπήρχα, που ήταν, το διέσχιζα ας πούμε σαν να ήταν δικό μου. Αυτό είναι ένα τελευταίο σημάδι. Δεν ξέρω, κάτι μου λέει αυτό το όνειρο. Στάσου. Αυτό το όνειρο το είδες μετά το θάνατο του βαφτισιμιού σου? Εχθές προχθές. Και είναι ένα όνειρο επαναλαμβανόμενο, το έχεις δει και άλλες φορές? Τα επαναλαμβανόμενα που βλέπω... Ναι, αυτά θα μου πεις. Τα επαναλαμβανόμενα ότι βρίσκομαι συνέχεια μέσα σε ουρανοξύστες και ψάχνω να βρω τον δρόμο για να πάω σπίτι μου. Και είναι οι δρόμοι άγνωστοι, αλλά σαν να βρίσκομαι και να ξαναβρίσκομαι σε αυτούς τους δρόμους και είναι όλο ουρανοξύστες και δρόμοι δεδαλώδεις. Και ψάχνω να βρω τον δρόμο να πάω σπίτι μου. Αυτό είναι το επαναλαμβανόμενο. Αυτό το βλέπεις πολλές φορές? Ναι, πολλές φορές. Άρα πολλές φορές βλέπεις το όνειρο όπου είσαι σε ένα μέρος γεμάτο ουρανοξύστες. Μάλιστα. Που σου είναι άγνωστοι αυτοί. Στάσου γιατί είναι σοβαρό. Σου είναι άγνωστοι αυτοί οι ουρανοξύστες. Μάλιστα. Και ψάχνεις το δρόμο να πας στο σπίτι σου. Μάλιστα. Ερώτηση. Το σπίτι σου είναι να πας πίσω στο πριγκιπάτο? Όχι. Το πριγκιπάτο δεν έχει καμία σχέση. Δεν έχει σχέση. Το πριγκιπάτο το είδα εχθές. Δεν έχει καμία σχέση με τους ουρανοξύστες. Ναι. Οι ουρανοξύστες είναι ένα επαναλαμβανόμενο όνειρο που χάνομαι μέσα στους δρόμους. Ωραία. Πες μου κάτι. Ευανθία είπες? Ναι. Μάλιστα. Έχεις πάει ποτέ σε πόλεις στην Αμερική, στην αυτή που να έχουν όντως ουρανοξύστες? Όχι,
ποτέ. Από την Ελλάδα δεν έχω φύγει. Την Ελλάδα την έχω γυρίσει όλη. Εξωτερικό δεν έχω πάει καθόλου. Δεν έχουμε ουρανοξύστες εδώ, I'm sorry. Ακριβώς, ναι. Αλλά όλη η Άπο Ανατολή έχει χώρες που έχει, Ναι. Η Κίνα έχει, Ναι. η Νέα Υόρκη έχει. Ναι. Εσύ δεν έχεις πάει από κοντά ποτέ. Όχι, όχι. Όχι. Ναι. Αλλά αυτό το όνειρο με βασανίζει συνέχεια. Κοίτα, συνήθως Και εδώ σε αγωνία αυτή... μεγάλη, γιατί δεν βρίσκω το δρόμο να φτάσω. Θα ασχοληθώ λίγο, γιατί συνήθως σε αυτή την εκπομπή μέχρι τώρα δεν ερμηνεύαμε όνειρα, αλλά πιθανόν από εδώ και πέρα να τα ερμηνεύσουμε, και θα ερμηνεύσω το δικό σου. Λόγω του μεγάλου σοκ που έχεις υποστεί από το θάνατο 3 προσφυλών ανθρώπων, βέβαια το διάστημα δεν είναι μέσα σε 3 μήνες, να είναι το μάτι του Αλλάχ αυτό, από τη Σερέα στα Βέλη, αλλά πιστεύω ότι η μεγάλη σου φοβία, μήπως αυτό τον κατάλογο των νεκρών είμαι κι εγώ, μ' ακούς? Ναι, και είναι η σειρά. Είναι η φοβία μου. Αυτό λέω, ότι είναι πιθανόν ότι δεν μιλάω για το συνειδητό σου, Ευανθία, ασυνείδητα είναι πάντα όλα αυτά. Μήπως ασυνείδητα φοβάσαι ότι ήρθε και η σειρά σου να φύγεις κι εσύ από αυτό το μάτιο κόσμο και κάπου σε κάποιο έργο, σε κάποιο Netflix, δεν ξέρω τι έχεις δει, Sky... Κάπου έχεις δει φωτογραφία ενός ουρανοξύστη, δεν μπορεί, δεν έχεις πάει έξω, αλλά κάπου έχεις πάρει καμπάρι. Έχεις ασυνείδητα αποφασίσει να ξαναγεννηθείς σε χώρα προοδευμένη με ουρανοξύστες. Και πρόσεξε, κακομοίρα μου, γιατί είναι πολύ πιθανόν να συμβεί αυτή η επιθυμία σου. Να φύγεις από το μάτιο τούτο κόσμο και την Ελλάδα την οποία έζησες, γύρισες και χόρτασες, και να ξαναγεννηθείς σε μέρος με ουρανοξύστες. Αυτό που λέτε τώρα υπάρχει μια πιθανότητα. Πού το κόβεις αυτό? Υπάρχει μια πρόσκληση και μια κατάσταση. Τι πρόσκληση, σε κάλεσε κανείς να αποδημήσεις τον Κύριο και να ξαναγεννηθείς σε μέρος με ουρανοξύστες? Να ξαναγεννηθώ, να μετικήσω σε να μετικήσεις. Ναι. Λοιπόν, εγώ δεν βρίσκω άλλη εξήγηση. Μεταφυσική εξήγηση, αυτό είναι ένα όνειρο, δεν είναι, αλλά είναι μια φοβία που έχει εδραιωθεί μέσα στο βιολογικό σου σύστημα, στο σώμα. Σωματοποίηση συναισθήματος το λέμε αυτό, ο φόβος έχει γίνει τόσο ισχυρός από τους 3 θανάτους που μου περιέγραψες. Φοβάσαι ότι κι εγώ η Ευανθία θα πεθάνω, οπότε ας ξαναγεννηθώ κάπου καλύτερα, και κατά το μυαλό σου καλύτερα θα είναι σε μια εξελιγμένη χώρα η οποία να έχει ουρανοξύστες. Λοιπόν, that's not bad, δεν είναι κακό. Και πού είσαι καλεσμένη να πας, για πες? Αμερική. Σε ποια πόλη? Λος Άντζελες. Έχει. Ωραία. Λοιπόν, έχει. Να πας και να το ευχαριστηθείς με τις ευλογίες μας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό Πάσχα, κυρία Μάρα. Επίσης, μαλάμι. Μάλιστα. Λοιπόν, μία φίλη, η Ελένη από το TikTok, λέει ότι έχει χάσει τους γονείς της εδώ και πάρα πολύ καιρό, και ενώ θα ήθελε πολύ να τους δει στον ύπνο της ή έστω ένα σημάδι κάτι, δεν τους έχει δει ποτέ. Δεν είναι, αυτό είναι φυσιολογικό. Είναι φυσιολογικό. Ναι, απαγορεύει ο στρατηλάτης της πόρτας του συνείδησης να τους δεις. Μίλη. Παρακαλώ. Γεια σας, το όνομά σας? Ελένη, η κυρία Μάρα σε ακούει. Ευχαριστώ πολύ και φιλάκια πολλά και σε εσένα και στην κυρία Μάρα. Χαίρετε, Ελένη, σε ακούω. Ήθελα να σας πω μια ιστορία που είχα ζήσει όταν ήμουν 14, κάπου και το 2004. Λίγο πιο δυνατά, για πες.
ήμουν ξύπνια ότι είχα ξεκινήσει να βάλω ένα CD για να κοιμηθώ γιατί κοιμόμουν με μουσική. Και στη μέση του πρώτου κομματιού ένιωσα ότι ανοίγει, ας πούμε, ότι υπάρχει κάποιος κοντά μου, ότι με βλέπει. Και σηκώνομαι, ανακαθίζω και κοιτάζω και βλέπω κάτι που έμοιαζε με τη μητέρα μου και κρατούσε και την αγέννητη αδερφή μου αγκαλιά, αλλά δεν είχε πρόσωπο, δεν έβλεπα πρόσωπο, ήταν πλάτη δηλαδή το βρέφος. Και με κοίταζε σαν να κοιτάει πέρα από μένα, μέσα από μένα. Και εδώ μεταξύ τρέμω γιατί είναι η πρώτη φορά που κατάφερα να πιάσω γραμμή, όχι για το σύμβαν. Είδες, ναι. Ελένη, ήσουν 14 όταν είχες αυτή την εμπειρία, έτσι? Ναι. Η μητέρα σου ζούσε τότε ή όχι? Ζούσε και ζει και η αδερφή μου και όλη μια χαρά. Οπότε τι είδες ακριβώς? Είχε γεννηθεί η αδελφή σου όταν ήσουν 14? Είχε γεννηθεί, ήταν ενός έτους, γι' αυτό το είχα συνδέσει. Είχατε μεγάλη διαφορά. Ναι, 13 χρόνια. 13 χρόνια. Στα 22, τέλος πάντων. Και το κορυφαίο ποιο είναι? Εγώ τότε εντάξει, θυμωμένη κλασικά με δικούς μου και τέτοια, όταν το βλέπω ξαφνικά, τσομάζω, λέω τι κάνεις εδώ, πώς μπήκες μέσα, δεν σε είδα. Και δεν απαντούσε, απλά με κοιτούσε έτσι με ένα ύφος σαν να κοιτάει μέσα από μένα, σαν να με βλέπει ακριβώς. Εντάξει, εγώ το είχα ψιλοπάρει και με την ώρα και της λέω πω εντάξει, αφού δεν θες τίποτα, άντε φύγε. Και με το που λέω άντε φύγε, απλώς εξαφανίστηκε. Σαν να μην ήταν ποτέ εκεί. Δηλαδή, απίστευτο. Και δεν είναι ότι κοιμόμουν, γιατί το θυμάμαι ότι έπαιζε στη μέση το πρώτο κομμάτι του CD, δεν είχε φτάσει καν στο εφρέν, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να έχω κοιμηθεί. Ναι, σωστά. Και αυτό το λέμε οπτασία. Είδες λοιπόν τη μάνα σου με αγκαλιά τη νεογέννητη αδελφή σου. Ναι. Νεογέννητη δεν ήταν, ενός έτους, Ήταν πιο πολύ λες είναι αντικείμενο. Δεν φαινόταν να είναι πρόσωπο, δηλαδή ήταν πλάτη το μωρό. Ναι. Μόνο το πρόσωπο της μητέρας μου είχα δει καθαρά δηλαδή και φορούσε μάλιστα θυμάμαι και πιτζάμες αυτή η οπτασία, η οποία ήταν κίτρινες με κάτι αρκουδάκια, εντάξει θυμίζει τη μάνα μου και τα ωραία της τα γούστα της πιτζάμες. Το κορυφαίο είναι την επόμενη μέρα την είχα δει, φορούσε άλλο χρώμα πιτζάμες που ήταν ένα σαν ροζ, τελείως απλό, δεν είχε σχέδια δηλαδή επάνω. Είχε η μαμά σου κίτρινες πιτζάμες? Είχε. Είχε, οπότε ναι. Δηλαδή το πρωί φορούσε διαφορετικό χρώμα και τη ρώτησα κιόλας αν είχε μπει μέσα και μου λέει όχι. Δεν μου λες, το γεγονός να είχε μπει η μάνα σου μέσα με το δεύτερο κοριτσάκι της αγκαλιά, το αποκλείεις τελείως? Το αποκλείω γιατί συνήθως έκλεινα τα φώτα και καταλάβαινα ότι μπαίνει κάποιος μέσα γιατί άνοιγε η πόρτα και έδαινε φως μέσα. Και με κλειστά μάτια που καταλαβαίνει κάποιος. Ναι. Προηγηθεί αυτό. Οπότε απλώς τιμάχτηκα ότι κάτι με κοιτάζει και όντως καθόταν εκεί. Εσύ που ήσουν βασίλισσα, πριγκίπισσα, βασιλοκατάσταση για 13 χρόνια και μετά γεννήθηκε η αδελφή σου. Δεν ήμουν τέτοιο ακριβώς, εντάξει, είχα και τον αδελφό μου. Είχες και αγόρι. Μεγαλύτερος, 2 χρόνια. Ήταν πιο μεγάλος, αλλά εσύ ήσουν η πριγκίπισσα. Και από το χαϊδεμένο έγινε στο παιδί σάντουιτς και γεννήθηκε άλλο ένα βρέφος, ζήλεψες? Πρόβλημα ίσα ότι με φρόντιζε κιόλας από μικρή και μάλιστα τώρα που έχει μεγαλώσει και συζητάμε κάνουμε και πολύ ωραία παρέα. Ναι. Είναι από τους πιο έμπιστους ανθρώπους που έχω η αδελφή μου. Ναι. Στο γενικό περιβάλλον και για μεταφυσικά και για μαθία και για όλα. Ωραία, εντάξει, αλλά δεν το μάθουμε ποτέ τι ακριβώς αισθανόσουν στα 14 όταν γεννήθηκε άλλο ένα παιδάκι στην οικογένεια. Είχα θυμό προσφωνής, αλλά αυτό είναι φυσικό, το έχουν όλοι έρθει, εντάξει, μετά περνάει. Ναι. Ωραία. Ας πούμε ότι πράγματι ήταν μια οπτασία της μάνας με το κοριτσάκι αγκαλιά. Τι θα σήμαινε αυτό για σένα? Έγινε κάτι μετά? Έπαθε κάτι η αδελφή σου, έπαθε κάτι η μάνα σου, έπαθες κάτι εσύ? Δεν έπαθε κανείς τίποτα, απλώς έγινε. Ναι. Γενικότερα αυτό που εγώ είχα καταλήξει ψάχνοντας πολλά χρόνια, γιατί πολλοί βλέπαν ας πούμε ανθρώπους ή οντότητες ή οτιδήποτε, αλλά όχι από ζωντανούς που να μην έχουν πάθει κάτι, να μην έχει προηγηθεί κάτι μετά. Και αυτό που μου έκανε πιο κοντά ότι μπορεί να ισχύει σαν περίπτωση είναι αυτό που λέγανε κάποιοι ηθαγενείς της Αμερικής. Ότι... Πιο δυνατά λίγο. Κάποιοι ηθαγενείς της Αμερικής του λέγανε για κάποια πνεύματα τύπου Wendigo, κάτι τέτοιο που παίρνουν μορφές δηλαδή άλλων, παριστάνουν άλλες μορφές. Τα poltergeist, ναι. Κάτι
Δεν νομίζω να ήταν κάτι τέτοιο. Ήτανε πράγματι η μορφή της μάνας σου, αφού την αναγνώρισε και από αυτές τις ηλίθιες κίτρινες μπιζάμες, τέλος πάντων. Την αναγνώρισες με το κοριτσάκι αγκαλιά. Κάποιο σημάδι θα ήταν αυτό για σένα στην ηλικία των 14, αλλά και να πω και κάτι ακόμα. Η ηλικία των 14 είναι εφηβεία. Ναι. Εντάξει. Τότε ήταν και το περισσότερο από περίεργο που είχα γενικώς. Ναι. Μετά τα παιδιά έχουν τίποτα διάφορα περίεργα, μεταφυσικά, οπτικά, αυτά και τα λοιπά. Αλλά όταν τα κορίτσια πάνε και κάνουν σεξ, όλα αυτά περνάνε. Οπότε ήσουν μία παρθένα έφηβη και σου δίνουμε κάθε δικαίωμα να έχεις οπτασίες. Τώρα, κάτι παίζει βέβαια με τα συναισθήματά σου για τη μάνα και την αδελφή. Βάζω δύο υποθέσεις που μπορεί να μην ισχύουν. Είναι σαν να λες, εγώ θεωρώ ότι η μάνα μου με εγκατέλειψε επειδή έκανε ένα άλλο μωρό και ασχολείται με αυτό. Ή εγώ θεωρώ ότι η μάνα μου δεν μ' αγαπάει πια ή αυτό. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ποτέ τι αισθανόσουν εκείνη την εποχή, εκείνη την περίοδο που είδες στην οπτασία, η οποία από ό,τι καταλαβαίνω δεν επαναλήφθη ποτέ, ναι. Αυτό το συγκεκριμένο όχι, ήταν όμως άλλα παράδοξα που συνέβαιναν γενικώς. Έχουμε χρόνο, μαμά, να μας πει άλλο ένα παράδοξο? Έχουμε 25 λεπτά. Ωραία, για πες μας άλλο ένα παράδοξο, Ελένη. Παράδοξο είναι ότι και τα αδέρφια μου και εγώ αναδιαστήματα βλέπαμε μαύρες σκιές μέσα στο σπίτι. Σαν ανθρώπινες μορφές. Και τόσες πολλές μαύρες σκιές γενικώς σε άλλα μέρη δεν έχω ξαναδεί πέρα από εκεί. Και ήταν και καινούργιο το σπίτι, δηλαδή δεν ήταν χτισμένο από η παλιά κάτι, ήταν πιο καινούργιο, χτισμένο το δεκαετία 90. Ωραία, πώς ήταν αυτές οι μορφές? Ήταν σαν άνθρωποι. Αυτό που λένε γενικώς για ανθρώπους είναι πολύ συχνό, έχω καταλάβει. Ναι. Δεν είναι δηλαδή κάτι ιδιαίτερο, απλώς ήταν πολλές που τις βλέπαμε. Πόσοι άνθρωποι τις είδαν αυτές τις μαύρες σκιές? Πρέπει να ήταν σίγουρα και τα 3 αδέρφια μαζί με εμένα. Και μπορεί και ο παππούς. Μπορεί. Και τι κάνανε αυτές οι μορφές, Ελένη? Δεν κάνανε τίποτα, απλώς το γυρνούσανε, κάθονταν σε γωνίες, από το παράθυρα, τέτοια. Ναι. Δεν μας έχει πειράξει κάτι δηλαδή από αυτά. Ο τόπος ο οποίος ήταν χτισμένο αυτό το σπίτι, έστω και το 1990, ήταν τόπος αρχαίων μαχών, νεκρών, νεκροταφεία παλιά. Είναι στην Ποσειδονία, πώς είναι η Χαλκίδα, απέναντι που είναι η Ποσειδονία, κοντά στο κάστρο του Καράβαπα. Δεν ξέρω να έχει γίνει κάτι εκεί. Όχι στο Λιλάντιο πεδίο. Όχι, κοντά στο κάστρο του Καράβαπα περισσότερο. Πού είναι αυτό, μαμά? Δεν το ξέρω. Είναι απέναντι από τη γέφυρα της Χαλκίδας. Δηλαδή η Χαλκίδα είναι χωρισμένη στη μέση, από τη μία πλευρά είναι η πόλη και από την άλλη είναι το κομμάτι που είναι πάνω στην Αττική, το κομμάτι που είναι πάνω στην Αττική. Ωραία. Πες μου το εξής, γιατί πάντοτε οι σκιές και οι μορφές είναι αρχαίες ψυχές, οι οποίες δεν έχουν σκοτωθεί σε μάχες κυρίως. Στο Λιλάντιο πεδίο είχε μάχες. Απέναντι από εσάς, ποιο μέρος είναι? Απέναντι από την Αττική. Ναι. Εύβοια. Είναι στο κομμάτι που είναι που κοιτάει την Εύβοια. Η Χαλκίδα είναι στην Εύβοια. Ναι, όχι. Εσείς... Να είναι η μισή πόλη πάνω στην Αττική και η άλλη μισή στην Εύβοια πάνω. Αυτό είναι από το κομμάτι που είναι πάνω στην Αττική. Για κάτσε να δω ένα χάρτη, γιατί πάει το μυαλό μου κάπου. Λοιπόν... Πάει το μυαλό μου κάπου, αλλά δεν θέλω να είμαι σίγουρη. Γενικώς είναι κοντά στο κάστρο του Καράβαπα. Που για να είναι κάστρο και φρούριο μπορεί να είχαν και εκεί μάχες. Δεν αποκλείεται. Στάσου καλέ. Λοιπόν, ναι. Εδώ ο χάρτης λέει για την... Εσείς απέναντι από το σπίτι σας βλέπετε τη Χαλκίδα? Ναι, γιατί είναι στην ίδια πόλη θεωρείται. Ναι.
και πιο πάνω αρχίζουν, είναι οι άκρες, νομός εδώ, οι άκρες Καράμπαμπα Κάστρο, Δροσιά, Αλικές, Δροσιά. Εκεί και τις Αλικές κοντά, ναι. Ναι. Πριν τις Αλικές και μετά το κάτω. Λοιπόν, άκου. Έχεις φίλους στην περιοχή και κυρίως λίγο πιο βόρεια, δηλαδή περίπου προς, από την περιοχή σας προς Λαμία. Έχεις φίλους εκεί που να σου έχουν πει ότι και αυτοί βλέπουν σκιές? Δεν ξέρω αν έχω άτομο που εκεί. Πρώτα αυτό δεν νομίζω να έχω. Αλλά γενικώς από πολλοί κόσμο, επειδή πάντα τα συζητούσα με ανθρώπους αυτά, Ναι. πολλοί τα έχουν δει. Δηλαδή, με 9 στους 10 ανθρώπους που να έχω ρωτήσει να έχουν δει μαύρη. Δεν είναι όλοι πολύ προπονημένοι με τα φυσικά, Ελένη, να βλέπουν. Όχι. Μερικοί εγκέφαλοι δεν το δέχονται αυτό. Οι πιο δεκτικοί το δέχονται. Το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι, θα σου μιλήσω με απόλυτη ειλικρίνεια, το πρώτο πράγμα που πάντα σκέφτομαι είναι ότι το άτομο το οποίο βλέπει σκιές έχει κάποιο πρόβλημα τυφλοποντικής με τα μάτια του. Αλλά εσείς είσαστε 3 άνθρωποι, συν ο παππούς 4, οι οποίοι βλέπουν τις σκιές. Οπότε, εάν δεν έχετε κάποιο γονίδιο οικογενειακό τυφλοποντικίασης, δεν έχετε, άρα όντως είναι σκιές. Οι σκιές για τις μάγισσες ήταν στον Άδη, όταν κατέβαιναν οι ψυχές στα αρχαία χρόνια, περιγράφονται σαν σκιές. Λοιπόν, θυμάσαι έναν αρχαίο πολύ διάσημο, ο οποίος λεγόταν Αχιλλέας? Ωραία. Ο Αχιλλέας είχε πάρει μέρος στην εκστρατεία εναντίον της Τρίας, στον Τροϊκό πόλεμο. Όχι, ο Οδυσσέας ήταν χωρίς. Ποιος? Όχι, λέω, ο Οδυσσέας ήταν. Αχιλλέας. Ναι, ναι. Λοιπόν, ο Αχιλλέας και οι περίφημοι μυρμιδόνες του ζούσανε στα δικά σας μέρη. Από εσάς προς τη Λαμία και προς τα ανοιχτά του Παγασιτικού. Από όπου βέβαια, από εκείνα τα μέρη έφυγαν και οι αργοναύτες, οι Ολκό, οι αργοναύτες να πάνε 20 χρόνια πριν τον Τροϊκό πόλεμο, και τα καράβια των Ελλήνων εναντίον της Τρίας. Ο περιβόητος Αγαμέμνων έπαιζε δεύτερο βιολί στον Αχιλλέα. Ο Αχιλλέας ήταν... Ήταν από τους πιο μεγάλους. Ναι. Λοιπόν, αυτός ακολουθεί το από 3 φυλές. Από τα μέρη του. Είχε χώσει τα πλοία 3 φυλές. Η μία από αυτές τις 3 φυλές ήτανε οι Έλληνες. Έτσι λεγόταν η φυλή. Από εκεί πήραμε το όνομά μας. Πιθανόν. Ναι, μπορεί από αυτούς, αλλά μπορεί και από τους προς την Ήπειρο μεριά που ήταν η Μολοσσή, που ήταν, τέλος πάντων δεν ξέρουμε, δεν είναι ακόμα σίγουρο από πού και πώς ονομάστηκαν οι Έλληνες, αλλά σίγουρα μία από τις 3 φυλές που ακολουθούσαν τον Ακύλε ήτανε οι Έλληνες. Αυτοί σκοτώθηκαν όλοι οι δύστιχοι και θέλοντας να γυρίσουν πίσω στα μέρη τους και στα χωριά τους, γυρίσαν σαν σκιές. Και άνθρωποι οι οποίοι όμως είναι ευαίσθητοι στα μεταφυσικά, εντάξει, ο Κυρμπάτης ο Σουβλατζής απέναντι δεν έχει καμία ευαισθησία, δεν πρόκειται ποτέ να δει σκιές μπροστά του, εκτός αν έχει οφθαλμα τέτοια. Από αυτό. Οι ευαίσθητοι στα μεταφυσικά άνθρωποι μπορεί να βλέπουν σκιές. Ναι, όχι, έβλεπα πολλά. Ωραία. Τελειώσαν αυτά τώρα, δηλαδή τα βλέπεις σε κάποια ηλικία. Και τώρα τα ξανανοίγω για να τα ξαναβλέπω. Τώρα βλέπετε σκιές ή όχι? Δεν έχει τύχει να πολύ
πάω εκεί τώρα. Γιατί δεν πας. αν πάω, εντάξει, νιώθω μια αίσθηση κάπως, είναι και το ότι θα κλείσει τα μάτια μου και δεν έβλεπα. Ναι. Λοιπόν, εγώ πιθανολογώ ότι αυτές οι σκιές είναι οι Έλληνες. Σε ευχαριστώ, σε φιλώ πολύ για την ωραία ιστορία. Μωρέ, χαμηλά μιλάει. Σε θερμοπαρακαλούν αυτές οι δύο κοπέλες από το TikTok να τους πεις τι εννοούσες για τους γονείς τους. Γιατί όλοι οι άλλοι συγγενείς, λέει, τους βλέπουν και μου ζητάνε να στο μεταφέρω. Θέλουν, επιθυμούν να δουν τους γονείς τους που τους έχουν χάσει και δεν τους βλέπουν. Δεν αφήνει τα συνείδητο να περάσει η εικόνα από τα συνείδητο στο συνειδητό μέσα στο όνειρο. Για κάποιο λόγο που δεν ξέρω, πρέπει να ξαπλώσουν στον τιβάνι ένα εξάμηνο για να το βρούμε. Δεν αφήνει τα συνείδητο, δεν επιτρέπει να βλέπουν τους γονείς. Μπορεί να τύχει να τους δούνε σε 7,5-12 χρόνια από τώρα, τυχαία. Μάλιστα. Λόγω πόνου δηλαδή. Δεν ξέρω, είπα. Παρακαλώ. Πόνου δηλαδή. Δεν ξέρω. Μάλιστα. Χαμηλώνεται λίγο, πήγαμε από τηλεόραση, αλλά δεν είναι. Παρακαλώ. Καλησπέρα, το όνομά σας? Έλα βρε Ελένη και το μεταφέρουμε τόση ώρα για τους γονείς σου μιλάμε. Μόλις το είδα. Αλλά είναι η περιέργειά μου, κυρία Μάρα, καλησπέρα. Γεια σου Ελένη, καλησπέρα. Έχουν πολλές απορίες. Μόνο αυτή δεν μπορώ να λύσω. Δεν θέλω να πάω στο ψυχολόγο 7 μήνες σε καναπέ για να το είμαι μαζί με την αδελφή μου αυτή τη στιγμή. Ναι. Απλά μου φαίνεται πολύ περίεργο γιατί υπάρχουν δύο αδελφές του μπαμπά μου από τα 8 αδέλφια. Κάνε ένα γιατί ο κόσμος που μας παρακολουθεί πρέπει να καταλαβαίνει και τι λέμε. Είχες γράψει ένα μήνυμα στο TikTok λέγοντας ότι εσύ και οι αδελφοί σου επιθυμείτε να δείτε σε όνειρο. Πάμε πριν 14. Περίμενε. Επιθυμείτε να δείτε σε όνειρο τους νεκρούς γονείς και δεν τους βλέπετε ποτέ. Αυτή δεν ήταν η απορία σου? Τη βλέπουν τα αδέρφια. Γιατί τη βλέπουν άλλοι, τους βλέπουν άλλοι συγγενείς και όχι εμείς τα παιδιά. Δηλαδή έχουμε αυτόν τον καημό να τη δούμε να δούμε αν είναι καλά. Έχουν συναντηθεί και έστω και ξεχωριστά είναι καλά. Η μαμά μου έφυγε 50 χρονών και ο παπάς μου 64. Από τι φύγανε, Ελένη? Η μαμά μου έφυγε από καρκίνο στα οστά και ο παπάς μου από καρκίνο στο λάριγκα. Ήτανε τόσο στεναχωρημένοι. Έφυγε από καρκίνο στο λάριγκα. Ο καρκίνος είναι ψυχοσωματική νόσος. Ήταν τόσο στεναχωρημένοι άνθρωποι. Ο παπάς μου σίγουρα στεναχωρήθηκε και πέρασε πολύ μεγάλη κατάθλιψη από τότε που χάσαμε τη μαμά μας. Ήταν μέσα στο σπίτι, δεν έβγαινε για κανένα λόγο. Ωραία. Η μαμά μας σίγουρα θα πέρασε κάποιες δύσκολες στιγμές που δεν μας τις μετέφερε προσωπικά. Σαν τι δηλαδή? Σίγουρα θα είχε οικονομικά θενέματα, σίγουρα μπορεί να είχε προσωπικά προβλήματα με τον παπά μου και να μην μας τα μετέφερε. Εμείς σαν ζευγάρι δεν τους είδαμε ποτέ να τσακώνονται και να ανταλλάζουν κουβέντες βέβαια. Εσύ και οι αδελφοί σου δηλαδή? Ναι, ποτέ μέσα στην οικογένεια δεν είχαμε ποτέ φωνές, ποτέ ήμασταν πολύ ωραία ήσυχα. Ποτέ δεν είχαμε τέτοια πράγματα. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα σαν ζευγάρι είχαν περάσει δύσκολα κατά τον παπά τραγουδιστής. Εγώ είχα καταλάβει ότι είχε παραλύσεις. Η μαμά δεν ήθελε να τον διώξει από το σπίτι. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια ήταν μαζί. Δεν χωρίσανε ποτέ. Και ο παπάς μου στάθηκε δίπλα της κυρία αναμένω, μπορώ να το πω. Γιατί είχε ενοχές. Γιατί όποιος έχει γκόμενα, Ελένη, και ταλαιπωρεί τη γυναίκα του, μετά είχε ενοχές όταν αυτή αρρωστήσει. Ιδού ο λόγος που η μάνα σου τράβηξε πικρίες και έπαθε και τον καρκίνο. Ναι. Σε αυτή την εκπομπή μιλάμε πάντα ειλικρινά. Δεν κρύβουμε λέξεις, δεν κρύβουμε κουβέντες. Η μάνα σου πέρασε μαρτύριο. Και από τη μεγάλη στεναχώρια, τσουπ, να σου και ο καρκίνος. Και πού στα οστά. Είναι σαν να λέει, ο καρκίνος έχει γλώσσα και μιλάει. Σαν να λέει, θέλω να διαλύσω το σώμα που ζω και ο σκελετός κρατάει το σώμα όρθιο, διότι δεν αντέχω άλλο αυτό τον πόνο. Πραγματικά ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ και μιλάμε για έναν άνθρωπο που δεν είχε πειράξει ποτέ κανένα και βοηθούσε τους πάντες και ταλαιπωρήθηκε τόσο πολύ. Έμεινε 42 κιλά, τόσο πολύ ταλαιπωρήθηκε.
Δεν μου λες, Ελένη, εσύ και η αδελφή σου ξέρατε για την κόμενα του μπαμπά? Εγώ το είχα ανακαλύψει, γιατί ήμουν και πολύ αγαπησιάρα με τον μπαμπά μου. Ναι. Πώς το έχεις ανακαλύψει, για πες. Ήμουν αντίθετη σε αυτό, ζήτησα να φύγει από το σπίτι. Η μαμά μου μου είπε ότι το τι κάνω εγώ με τον μπαμπά σας δεν σας αφορά. Ο μπαμπάς σας πρέπει να μείνει στο σπίτι, γιατί είναι ο μπαμπάς σας. Και εφόσον είναι σωστός απέναντί σας, δεν σας ενδιαφέρει τι γίνεται στο μεταξύ μας. Εμένα με πίκρανε πολύ αυτό στην εφηβεία. Μετέπειτα με τον πατέρα μου, εφόσον τελείωσε και εκείνη η σχέση, το συζητήσαμε, τα λύσαμε και ήμασταν πραγματικά μια οικογένεια που είχε πληγές, αλλά είχε και πολύ ειλικρίνεια και αγάπη ώστε να τα συζητήσουμε όλα ανοιχτά. Δεν υπήρχε κάτι που δεν το συζητήσαμε ή δεν το παραδεχτήκαμε πριν φύγουν οι γονείς μας. Ίσως και αυτό λέω με την αδελφή μου ότι είχαμε κλείσει τους κύκλους και δεν αφήσαμε κάτι ανίποτο. Τα είπαμε όλα, και τις πικρίες μας και τις αγάπες μας. Προλάβαμε. Λέω ίσως αυτός να είναι ο λόγος, αλλά ειδικά η μαμά μου που μας είχε τόσα δυναμία και την είχαμε τόσα δυναμία, μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο που δεν έχει έρθει στον οίκο μας να μας πει, κορίτσια μου, είμαι καλά, χαίρομαι που είστε και εσείς καλά και προχωρήστε, είμαι πάντα δίπλα σας. Ναι, δεν είναι. Ναι, το καταλαβαίνω τι λες. Μία ερώτηση ακόμα για να κλείσω τον κύκλο του βίαιου θανάτου πατέρα και μάνας. Ο πατέρας λοιπόν όταν αρρώστησε η μαμά χώρισε την κόμενα, έτσι? Όχι, πολλά χρόνια πριν. Ήταν 10 χρόνια πριν αρρωστήσει η μαμά μου. Ναι, εντάξει, είδες όμως. Ήταν σχέση 5 χρόνων όμως, έτσι. Δεν ήταν 5 μέρες ή 5 μήνες. Εσείς την είχατε γνωρίσει την κόμενα? Την είχα γνωρίσει, ναι. Την είχαμε γνωρίσει και οι δύο. Δεν μου λες, βρελένη, έτσι τώρα... Βρήκατε στο σπίτι σας τίποτα, καρφιά, αυγά σπασμένα, τρίχες? Άρα θα σας πω κάτι, που εγώ δεν ήμουν πολύ σε αυτά να τα πιστεύω, θα σας πω κάτι. Κάποια στιγμή είχα γνωρίσει μια γιαγιά ενός φίλου μου στη Σαλαμίνα, που είχε ένα εγγυητάκι και είχα ακούσει ότι πηγαίνανε εκεί οι γυναίκες και τις διάβαζε για να είναι σημάδια. Δεν είχα πάει ποτέ για αυτό το λόγο σε αυτή την κυρία, τη γνώρισα ως γιαγιά του φίλου μου. Όταν μπήκα στο σπίτι και με είδε, μου είπε, κορίτσι μου, χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω, θέλω να ψάξεις μια γλάστρα που έχει έρθει από ταξίδι, γιατί εμείς μέναμε εκτός Αθηνών και ήρθαμε στην Αθήνα, και εκεί μέσα αυτό που θα βρεις θέλω να μου το φέρεις. Όντως, επειδή την έβαλα τη μάνα μου να ψάξει και μου είπε μην τα πιστεύεις αυτά και της λέω όχι, θέλω να μου πεις ποιες γλάστρες έφερες από το χωριό. Ψάξαμε τις γλάστρες και μέσα στη μια γλάστρα βρήκαμε πράγματα τα οποία δεν ήταν λογικό να βρίσκονται μες στη γλάστρα. Ναι. Που είχε μέσα πράγματα, όπως το λέτε, που δεν ήταν λογικό. Τα πήγα εγώ στη γιαγιά, δεν ξέρω τι τα έκανε, μας έδωσε ένα βιβλιαράκι να το διαβάσουμε με κάτι ευχές. Δεν μπορέσαμε να το διαβάσουμε ποτέ ολόκληρο, κυρία Μάρα, γιατί πάντα μαζί με τη μητέρα μου το κάναμε αυτό. Ακούγαμε φωνές, παρόλο που είχαμε και σκυλιά μέσα στο σπίτι, και τρεξίματα. Δεν μπορέσαμε ποτέ να ολοκληρώσουμε αυτό το βιβλιαράκι με τις ευχές. Αυτό δεν μπορούσαμε να το ολοκληρώσουμε. Ένα πρωί ξυπνήσαμε και βγήκαμε από το σπίτι και βρήκαμε κάτω λάδια. Σαν να έχει πάσει ένα καντήλι με λάδια. Νεκρόλαδα. Θα πατήσει. Μου λέει και τι να κάνω, πρέπει να τα μαζέψω. Μου λέει κάτι δεν μου κολλάει. Αυτή ήταν η εποχή που ο μπαμπάς τα είχε την εξωσυζυγική σχέση. Είχε χωρίσει τότε. Ήταν κάποιοι μήνες που είχε χωρίσει. Ναι, γιατί η γκόμενα τον ήθελε πίσω, βέβαια, τον μπαμπά. Ήθελε να τον χωρίσει και να κάνει οικογένεια μαζί του και σου λέει δεν γίνεται να πεις μια οικογένεια για να κάνω άλλη. Εντάξει, αλλά αυτή δεν τα έβαλε πίσω και εγώ την ενοχοποιώ και υποψιάζομαι ότι αυτή ήταν αυτή που έκανε όλες αυτές τις πράξεις, κινήσεις και εργασίες τέλος πάντων εναντίον της μάνας σας να φύγει από τη μέση για να της μείνει ο μπαμπάς. Μα η γλάστρα ήρθε από το χωριό. Ναι, δεν έχει σημασία από που ήρθε. Δηλαδή η σχέση του πατέρα μου έγινε στην Αθήνα 5 χρόνια που είχαμε έρθει δηλαδή στην Αθήνα. Και εγώ το ανακάλυψα 10 χρόνια, 15 δηλαδή από το που είχαμε έρθει στην Αθήνα, που όντως τους έφαξα τις γλάστρες και βρήκα αυτό που μου ήρθε η γιαγιά του φίλου μου. Εντάξει, αλλά δεν είναι irrelevant από που ήρθε η γλάστρα. Σε μια γλάστρα πάντα χώνανε πράγματα και να ήρθε από το χωριό και να ήρθε και από το Αμπουντάμπι
Δεν έχει καμία σημασία, είναι παραχωμένα πράγματα μέσα στη γλάστρα. Πάρα πολύ σύνηθες, στη Σμύρνη τουλάχιστον, που έκανε μάγια η μία στην άλλη για να της πάρει τον άντρα. Γιαγιά μου και η προγιαγιά μου ήταν Σμυρνιές. Από τη μεριά ποιανού? Της μαμάς μου. Τη μαμά. Λοιπόν, τέλος πάντων, το μεγάλο δυστύχημα είναι ότι η μαμά στενοχωρέθηκε πολύ, πέρασε μαρτύρια, πέρασε δύσκολα, θυσιάστηκε για σας τις 2 κόρες και τον κράτησε τον πατέρα στο σπίτι. Κανείς δεν ξέρει όταν έκλεινε η πόρτα της κρεβατοκάμαρας τι αισθανόταν αυτή η γυναίκα. Γιατί... Μου έκανε μεγάλη απογοήτευση, γιατί ήταν πολύ ερωτευμένη με τον παπά. Αυτή, ο πατέρας όχι. Παπάς μου ήταν, αλλά όχι, ήταν... Όχι, πώς είναι? Ο παπάς μου ήταν πιο ελεύθερο πνεύμα, θεωρούσε ότι ο έρωτας είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το κυριαρχήσει. Δεν είναι έτσι, κυραλένη. Εδώ μέσα στο μυαλό μας έχουμε μία πολυθρόνα και ένας πισινός κάθεται, αυτόν που ερωτευόμαστε. Δεν έχω δει ποτέ έναν άνθρωπο να είναι ερωτευμένος με 2. Να έχει έρωτα και για τους 2. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ένας. Ο πατέρας καψουρεύτηκε την κόμενα. Η κόμενα ήθελε, απλά δηλαδή, η κόμενα ήθελε, του ζήταγε να χωρίσει από τη γυναίκα του και να αφήσει το σπίτι και τις κόρες για να έρθει να την παντρευτεί, να κάνει και αυτή παιδιά. Ο πατέρας αμφιταλαντευότανε. Τελικά δεν άφησε την οικογένεια, χώρισε με την κόμενα, αλλά αυτή έβαλε αμέτη μου αμέτη να κάνει ό,τι μπορούσε από αυτά που τα ξόρκια που κάνανε οι Σμυρνιές και τα λοιπά και τα μάγια για να τον πάρει πίσω. Αυτό που έχω να σου πω ότι είναι ο καρκίνος της μάνας, που είναι μία ασθένεια psychosomatic, ψυχοσωματική. Από τη μεγάλη της στεναχώρια την αρρώστησε. Ο πατέρας πάλι έπαθε καρκίνο. Αυτός που τον είχε τον καρκίνο? Το πνεύμονα και μετάσταση στο λάρικα. Και αυτός λοιπόν, και ο πατέρας από τις ενοχές του αρρώστησε και αυτός. Αλλά τώρα θα έρθουμε να απαντήσουμε το δικό σας ερώτημα και έχουμε μόνο 2 λεπτά, Κωνσταντίνε. Να κάνω μια παρένθεση, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Η αδελφή του πατέρα μου που μιλούσαν καθημερινά, τον έχει δει 4 φορές στον ύπνο της, τις 2 έτρωγε. Τρώγανε μαζί με τη θεία μου. Όταν με πήρε τηλέφωνο να μου το πει, την ημέρα που με πήρε τηλέφωνο να μου το πει, τη μία μέρα έτρωγε χόρτα και την εκείνη την ημέρα εγώ και η αδελφή μου τυχαία τελείως μαζέψαμε χόρτα από το χωράφι και πάγαμε μόνο χόρτα. Είναι απίστευτο. Ναι, αυτό ήταν σύμπτωση. Είχα να το κάνω πάνω από 20 χρόνια, πελτέ με ψωμί, και με πήρε τηλέφωνο και μου είπε ότι είναι το πατά μου και έτρωγε πελτέ με ψωμί και λάδι. Κύριε Λένη, αυτό είναι σύμπτωση. Δεν θα το βάλω στην εξίσωση. Εάν θέλεις να δεις τον πατέρα στο τηλέφωνο, πάρε αύριο τον Κωνσταντίνο πρωί-πρωί να σου πει πώς γινόταν η τελετή με το ποτήρι το νερό. Μ' ακούς? Ναι. Το ποτήρι το νερό, Κωνσταντίνε, τι βάζαμε? Το μαξιλάρι των ονείρων, το ποτήρι το νερό, και ευελπιστώ ότι θα τη δεις. Γιατί σίγουρα ανάμεσα στο συνειδητό και στα συνείδητο την ώρα του ύπνου στο επίπεδο α υπάρχει ένας στρατιώτης στην πόρτα που δεν αφήνει πράγματα που πονάνε πολύ το άτομο ή κάτι άλλο το οποίο δεν μπορώ να εξηγήσω αυτή τη στιγμή, να περάσει η εικόνα από τα συνείδητο στο συνειδητό, να το δεις σε όνειρο. Αυτό μπορείς να το ξεπεράσεις και να δεις τους γονείς σου με το ξόρκι, με το ποτήρι και το νερό. Εντάξει, θα στα εξηγήσει ο Κωνσταντίνος αύριο στο ίδιο τηλέφωνο, πάρτονε. Και φιλιά και τα λέμε, γιατί τέλειωσε η εκπομπή μας και σας ευχόμαστε και καλό Πάσχα, να είστε καλά. Να πούμε 21 Απριλίου ότι είναι το επόμενο live. Ναι. Το συλλεκτικό φυλαχτό για το Πάσχα για δύναμη και προστασία. Αντούτο. Και καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα και από μένα, αγαπημένοι μου. Να είστε καλά, να περάσετε καλά. Και πάντα με θετική σκέψη να σκέφτεστε αυτά που θα έρθουν, θα είναι τα καλύτερα. Φιλιά πολλά.